Το θέμα του δαχτυλιδίου θεωρώ ότι δομείται υπό δύο στίχων των 6 λέξεων έκαστος. Οι αντίστοιχοι λέξεις έκαστων στίχων περιέχουν τον αυτόν αριθμό συλλαβών. Εκείνο το οποίο θέλω να προσέξετε, και εδώ είναι ο δες, αυτό το κόκκινο που έχω, είναι διπλό φωνήεν και εδώ είναι τριπλούν φωνήεν. Άρα έχω στις πρώτες λέξεις 2 συλλαβές, 3 συλλαβές μετά, 2 συλλαβές, 3, 2. Υπό την προϋπόθεση ότι η εκάστη λέξης αποτελεί και έναν μετρικόν πόδα, τότε εκάστη δυσύλλαβος λέξης θα είναι δύνατο να δομεί έναν ίαμβον, βραχή μακρόν. Και εκάστη τρισύλλαβος λέξης θα είναι δύνατο να δομεί έναν τρίβραχη ή βραχυσύλλαβον πόδα, βραχή, βραχή, βραχή. Ομιλώ περί ιάμβου έχουν κατά νου τη λέξη λιτά ή της με το ιώτα βραχή σημαίνει και τευτικός λιτανευτικός. Άλλωστε να μην λανθάνει της προσοχής ημών ότι ο Σχηθήνος ο ποιητής των ιάμβων κατήγεται από την τέον της Ιωνίας ή πιθανώς από την νέαν τέον των δυρβαίων της Σχηθίας. Δι' αυτού εννοώ ότι ο ίαμβος ίσως να είναι ο αυτόνομος μετρικός πους ή τμήμα συνθέτου μητρικού ποδός του πολυρύθμου λαού των Θρακών. Θεωρώ ότι σε έκαστον των στίχων επαναλαμβάνεται δις εν καθαρός θριοίκιων ρυθμικών κύτταρων συνιστάμενων υπό το συνθέτων ποδών ίαμβος συν τρίβραχης και πάλιν ίαμβος συν τρίβραχης και ως κατάληξης εμφανίζεται η αναστροφή τρίβραχης συν ίαμβος του προαναφερθέντου συνθέτου ποδός. Θα εδύνατο εκάστη των δυσυλλάβων λέξεων να αποδοθεί μετρικός δι' 8 και 4 και εκάστη των τρισυλλάβων λέξεων να αποδοθεί μετρικός δι' 3 8. Εν τη αυτή περιπτώσει το επίγραμμα δομείται υπό 12 μουσικών μέτρων των 3 8 ή υπό 6 μουσικών μέτρων των 6 8. Αυτός είναι ο αριθμός που προκύπτει για το εν λόγω επίγραμμα. Αυτήν την εξάμετρον μουσικήν δομή των 3 8 ή την τρίμετρον μουσικήν δομή των 6 8 την εκφράζουσα το προαναφερθέν θριοίκιων ρυθμικών κύτταρων την ονομάζω μετρικήν δομή της Τέο. Κατά των κύκλιων θριοικών ζωναράδικων χωρών, καθόν οι χορευτέ κρατούνται υπό των ζωναρίοντων, άδονται θριοίκοι άσματα με ρυθμόν 6 8. Ο ζωναράδικος χορός χορεύεται υπ' ανδρών και γυναικών με 6 ισοχρόνους βηματισμούς των 3 8. Ο ρυθμός του ζωναράδικου χορού είναι σύνθετος, αποτελούμενος υπό 2 τρισίμων μέτρων, εξών το εν είναι τροχαϊκόν και το έτερον τρίβραχη. Εις την μετρική δομή της Τέο, αντί τροχαίο απαντάται ίαμβος, καθιστών την ρυθμική δομή του μελετουμένου επιγράμματος ουσιοδεστάτην εθνομουσικολογική ανακάλυψη. Ο 25ετής Σχηθήνος ιός του Ευμήλου ή του Παρθενίου ή του Αριστοκρίτου, μετά την κατάληψη της γενετήρας του πόλεως Τέο της Ιωνίας υπό των Περσών, φέρεται ακολουθών τους συμπολίτες του να μετικεί με ταυτόν εις τα θριοίκια άβδυρα, ένθα ο ποιητής συνέθεσε τους πρώτους πιστοποιημένους ειδικούς του στίχους πολεμικού περιεχομένου. Επειδή το επίγραμμα εμπεριέχει εμβικούς ρυθμικούς πόδας, υποψιάζουμε το Σχηθήνο των ιαμβογράφων ως το συγγράψαντα το επίγραμμα του μελετουμένου χρυσού δαχτυλιδίου επιθριοικίου εδάφους. Μη γνωρίζουν περισσότερα περί των μακρών, των βραχιών, των διφθόγκων ή και των πολυφθόγκων δομών των φωνιέντων εις τη γλώσσα των τιήνων της Θράκης, την άκρη στιγμής εκτεθήσα μετρική προσέγγιση, την θεωρώ επαρκήν και καταλείπω τα υπόλοιπα εις τους υπάρχοντας ή τους υπάρξοντας ειδικούς της συγκριτικής γλωσσολογίας.